Τα κρατικά μέσα ενημέρωσης της Βόρειας Κορέας αναφέρουν ότι η χώρα κατάφερε να θέσει με επιτυχία τον πρώτο της κατασκοπευτικό δορυφόρο σε τροχιά. Η είδηση της εκτόξευσης του δορυφόρου έγινε γνωστή όταν κυβερνητικοί αξιωματούχοι της Νότιας Κορέας και της Ιαπωνίας άρχισαν να προειδοποιούν σχετικά με έναν πύραυλο που είχε εκτοξευθεί προς την Ιαπωνία την Τρίτη. Ωστόσο, δεν έχει επιβεβαιωθεί ότι επρόκειτο για αυτόν τον δορυφόρο. Η εκτόξευση αναγνωριστικού δορυφόρου είναι νόμιμο δικαίωμα της Βόρειας Κορέας για την ενίσχυση των αμυντικών δυνατοτήτων της, ανακοίνωσε το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων KCNA. Οι αναλυτές λένε ότι αυτός ο δορυφόρος θα μπορούσε να δώσει στη Βόρεια Κορέα την ικανότητα να παρακολουθεί εξ αποστάσεως τα στρατεύματα των Ηνωμένων Πολιτειών, της Νότιας Κορέας και της Ιαπωνίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες καταδίκασαν την εκτόξευση του κατασκοπευτικού δορυφόρου και είπαν ότι αυτό το project περιλαμβάνει τεχνολογίες που υποστηρίζουν το πρόγραμμα διυπηρωτικών βαλιστικών πυράβλων της χώρας. Σε ανακοίνωσή του, ο Λευκός Οίκος έγραψε ότι η εκτόξευση είναι μια χυδαία παραβίαση πολλαπλών ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και τόνισε ότι με αυτόν τον τρόπο αυξάνονται οι εντάσεις και επηρεάζεται η ασφάλεια στην περιοχή και πέρα από αυτήν. Η ίδια η εκτόξευση αποτελεί ένα μήνυμα ισχύως και τεχνολογικής προόδου από τη Βόρεια Κορέα προς τους γείτονές της. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση των εντάσεων και της ανταγωνιστικότητας στην περιοχή, καθώς άλλες χώρες μπορεί να αισθανθούν απειλή ή πιέσεις να αναπτύξουν τις δικές τους δυνατότητες δορυφορικής παρακολούθησης και κατασκοπίας. Επιπλέον, ο κατασκοπευτικός δορυφόρος μπορεί να παρέχει στη Βόρεια Κορέα πολύτιμες πληροφορίες για τις δραστηριότητες των γειτονικών χωρών, συμπεριλαμβανομένων των στρατιωτικών κινήσεων και των προγραμμάτων όπλων. Αυτό μπορεί να δώσει στη Βόρεια Κορέα μια σημαντική πλεονεκτική θέση στην περιοχή και να επηρεάσει την ισορροπία των δυνάμεων. Πρόκειται για την τρίτη προσπάθεια της Βόρειας Κορέας να τοποθετήσει έναν κατασκοπευτικό δορυφόρο σε τροχιά. Οι δύο πρώτες προσπάθειες απέτυχαν και η κυβέρνηση της Νότιας Κορέας ισχυρίζεται ότι έχει ανασύρει συντρίμμια από τον ωκεανό που σχετίζονται με τουλάχιστον μία από αυτές τις εκτοξεύσεις. Μετά τις δύο αποτυχημένες εκτοξεύσεις, ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας Kim Jong-un συναντήθηκε με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν για να συζητήσουν πώς τα δύο έθνη θα μπορούσαν να συνεργαστούν στις προσπάθειες διαστημικών πτήσεων. Λέγεται ότι η Βόρεια Κορέα σχεδιάζει εκτοξεύσεις πρόσθετων δορυφόρων επιτήρησης για την παρακολούθηση της Νότιας Κορέας. Η Νότια Κορέα, εν τω μεταξύ, φέρεται να σχεδιάζει να στείλει τον πρώτο της κατασκοπευτικό δορυφόρο σε τροχιά αυτόν τον μήνα με έναν πύραυλο SpaceX Falcon 9.